Μπορεί να φτιάξει, ρωτούν εδώ, ένα σώμα πρετοριανών στα πρότυπα του Ιράν, να είναι το δυτικό Ιράν η Τουρκία? Λοιπόν, να πούμε κάτι. Η Τουρκία δεν είναι μόνο Τουρκία, είναι και Βυζάντιο. Η κοινωνία στην Τουρκία και οι Αλεβίτες, αλλά και όλες οι δυτικές περιοχές της Τουρκίας δεν πρόκειται ποτέ να γίνουν Ισλαμικές κοινωνίες με όρους αραβικούς ή ακόμα και άρα περσικούς. θα έχουμε εμφύλιο αν το τολμήσουμε. Θα έλεγα το εξής, και δεν είναι λόγια του αέρα. Σήμερα στη Σμύρνη υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες Σμυρνοί που λένε, εάν αυτοί πάνε να μας φέρουν ένα τέτοιο καθεστώς, εμείς θα ενωθούμε με την Ελλάδα. Και δεν είναι σχήμα λόγου. Έχω δεκάδες αιτήματα Τούρκων ανθρώπων της Μεσοαστούς που λένε, πες μας τι χρειάζεται να τα πουλήσουμε όλα, να έρθουμε να καθίσουμε στην Ελλάδα. Εμείς είμαστε Τούρκοι, αγαπάμε τη χώρα μας, αλλά δεν θέλουμε να ζήσουμε σε ένα... Τι θέλω να πω λοιπόν.